Καλησπέρα παιδιά, GMDG εδώ και σήμερα παίζουμε MCB Survival Games στον server Livebot. Το IP θα είναι κάτω στο description, sg24.lbsg.net. Και να τι κάνετε πως είστε, σήμερα παίζουμε MCB ESG. Πάμε να ξεκινήσουμε. Και ναι, δεν κάνω quit τελικά, μετά από το support που μου δείξατε ότι με αγαπάτε και καλά. Δεν θα κάνω quit για εσάς μωρέ, γιατί είστε γιόλο. Λοιπόν, φύγαμε, πήραμε αρκετά καλούτσικα items. Ok. Και ναι, τι κάνετε πως είστε, έχω μια χαρά, ελπίζω να είστε πολύ hype που συνεχίζουμε το YouTube. Βέβαια, ναι. Ok. Ναι, και ο λόγος που κάνω quit, αυτό είναι βασικά το topic μας σήμερα, είναι επειδή δεν είχα support πολύ. Και από τα 17 likes που πήγαμε σε ένα βίντεο, ούτε τα 10 δεν φτάναμε στα άλλα. Και ok, εδώ πέρα ήρθε τώρα ο φίλος μας αυτός να μας κάνει μαγκές τώρα εδώ. Ο τέτοιος που θα το φτάσουμε. Έλα. Τι κάνεις, πως είσαι, εγώ μια χαρά είμαι φίλε. Ωραίος, GG. Λοιπόν, και ναι, πάνω κάτω αυτά. Έσω πήραμε και ένα kill. Ωραία, καλά πάμε. Που ήταν, ok, δεν ήταν δίκαιο. Είχα sword. Λοιπόν, ok, τα εξερεύνησα όλα και δεν έχει. Ναι, εδώ πέρα ήταν σε ένα επεισόδιο που μιλούσαμε για τον Greek Gamer 13. Το θυμάμαι πολύ καλά. Ότι έχει chest. Το skin είναι αυτό εδώ πέρα. Και πραγματικά είναι πολύ πολύ γαμάτο. Πολύ πιο γαμάτο από το προηγούμενο. Το έφτιαξα εγώ ολομόναχος. Το βρήκα σε άσπρη φιγούρα κάπως. Δηλαδή ήταν μόνο άσπρο, εγώ πρόσθεσα το μπλε και τα γυαλιά. Δεν ξέρω αν τα έκανα καλά, νομίζω τα πέτυχα αρκετά καλά. Το κάνω από το PC. Ok. Και να έχουμε μείνει 5 άτομα, ελπίζω να είναι γρήγορο αυτό το SG. Και δεν ξέρω γιατί παίζουμε τόσα λίγα FPS και κολλάει. Αλλά πόπα, εδώ βρήκα chest, όλα. Ναι, σήμερα θα πάω και σε ένα party στο box, δεν το ξέρετε εσείς τώρα. Και ok. Άκυρο, τελείως άκυρο. Χθες ήμουν άρρωστος βέβαια, αλλά εντάξει, πιστεύω να μπορέσουμε να πάμε και να μην έχουμε τίποτα. Ξέρετε, να μην μας πιέσει κανένας πυρετός εκεί πέρα και έχουμε άλλα. Γιατί είμαι πολύ hype που θα πάω και περίμενα πολύ καιρό να πάω και θα πάω με τα φιλαράκια μου και μπορεί να ανεβεί vlog που δεν θα ανεβεί vlog. Σιγά μου κάνω vlog στο party φίλε, όλα τα γυμναστική ρεζίλη. Κλαίω. Πάνω κάτω αυτά δεν έχουμε κάτι άλλο να πούμε. Τελικά σε αυτό το σπιτάκι το κολόσπιτο είχε κάτι, μωρέ. Λοιπόν, iron δεν έχουμε να κάνουμε, δεν έχουμε iron φίλε. Ο Livebot μέχρι και demons έχει και δεν έχει iron, δεν βρήκα iron. Ξέρεις τι είναι να μην βρεις iron και γιατί πάω στο ίδιο μέρος συνέχεια και συνέχεια, again. Δεν έχουμε με κάτι άλλο να πούμε. Βλέπετε ότι παίζω χωρίς split controls και παίζω και με sneak κλαίω. Κάπως έτσι είναι, δεν ξέρω, κάπως έτσι λέγεται. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα θα έχει ένα chestplate, ok, δεν έχει. Λοιπόν, εδώ πέρα θα πάρουμε και αυτά, μήπως βρούμε κανένα apple και κάνουμε κανένα golden apple. Και αν έχουμε golden apple, σίγουρα το κερδίζουμε 100%. Αχ ναι, εδώ ήταν που πέθανε, εδώ είχε το chest. Λοιπόν, να το diamond και δεν έχουμε irons, εντάξει, θα κλάψω ωραία. Σε 3 λεπτά έχουμε deathmatch, καλό αυτό. Ok. Και ελπίζω εδώ πάνω να έχει κάποιο chest, να το. Ok, βρήκα ένα iron. Όμπα. Λοιπόν, αν ανοίξετε αυτό εδώ το τέτοιο, αν το πατήσετε σίγουρα θα σας πετάξει έξω. Είναι οι μαλακίες του Livebot ρε. Πώς θα λέμε, bugs που πρέπει να φιξαρθούν, πώς να το πω στα ελληνικά. Να φτιαχτούν, άντε, αμάν. Λοιπόν, εδώ δεν έχει τίποτα. Σου αν τρέψει το μάτι μου. Για να πάμε σε κανένα άλλο room, κάπου θα έχει εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ νομίζω το τελικό έχει. Ή και όχι, λοιπόν θα αφήνουμε ανοιχτές τις πόρτες να βλέπουμε πού πάμε. Λοιπόν, εδώ έχει και τέτοιο. Ok. Εδώ. Θέλουμε ακόμα ένα iron. Λοιπόν, σε 2 λεπτά έχουμε... Λοιπόν, σε 2 λεπτά έχουμε και τέτοιο, πώς το λένε, deathmatch. Λοιπόν, ναι, σε 2 λεπτά, ok.
Πόπα, swag ναι, δεν ξέρω τι είπα, κάτι είπα, οκ. Μην με δίνετε σημασία, σήμερα είμαι πολύ hype σου λέω. Λοιπόν, ένα τσιστέκι, λοιπόν, όλε, πάμε να κρυφτάρουμε ένα iron sword. Viber, οκ. Καλή φάση με το Viber, ωραία εφαρμογή, καλά, το link θα έχετε στη description. Και στο μπούτσο λέω ρε πούστη. Πού έχει ρε φίλε τώρα, πού έχει. Λοιπόν τώρα θα τις κλείνουμε τις πόρτες να δω. Λοιπόν, οκ. Και αρκετά γαμάτα, πολύ αρκετά γαμάτα. Λοιπόν θα βάλουμε και εδώ ένα τέτοιο μπας και εξαφανιστεί τα bug, πραγματικά μου τις πάνε. Δηλαδή ήμουν deathmatch, έκανα rec. Βασικά αυτό είναι first try rec. Σε ένα παλιό που πήγα να κάνω. Και γιατί πέφτω γαμότο. Άλλαξα και το φοβ, δεν ξέρω πώς λέγεται. FOV. Όπα. Λοιπόν. Οκ. Λοιπόν, θα πάμε να φύγουμε γιατί δεν θέλω να γίνει καμία μπουρδα και να πεθάνουμε. Γιατί είναι και VIP, μην ξεχνάμε. Λοιπόν. Όλε! Το σκότωσα ρε φίλε. Σκοτώσαμε το VIP, κλαίω. Μας κάνει κανένα clean up τώρα. Όχι. Να σας το είπα ότι θα εξαφανιστεί. Έλα, πέθανα. Ρε! Έλα ρε φίλε μου τώρα. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Sorry που δεν νικήσαμε, απλώς δεν θέλω να κάνω άλλο rec γιατί πρέπει να ετοιμαστώ και για τα αγγλικά. Λοιπόν, οκ. Οπότε μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε. Bye.